καρδία μου διέρχεται ανάρχε, όχι ενότατον μυστήριον ιερ. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματις, Υιό Θεός ημώνο καταβατισάδη, και τας οδύνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου σώτεραν απαψών. Και εις αιώνας των αιώνων, ημών η αγνήθεια έντος παθαίνος, εις αιώνας αστοσίσασα, πρόσβευε υπέρ της συμπορευθύνης τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου, δεομεθάς επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεομεθόν εις τον μακάριας μνημισιονίων απάψεως πάντων των κεκτημένων εν το κημητήριο τούτο, και υπέρ τους συμπορευθυνάς των σαν πλημέλημα εκούσιονται και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει τας ψυχάς αυτών εν θα ειδεί και αναπαύονται τα ελέη του Θεού τη βασιλεία των ουρανών και άφεση των αυτών αμαρτιών παραθυστώ το αθανάτου βασιλεί και Θεό ημών ετησούμεθα. Κύριε ελέησον. Ο Θεός των πνευμάτων και πάει σαρπώσεων των θανάτων καταπατήσας, το δε διάβλο καταργήσας και ζωή το κόσμο σου δωρησάμενος. Αυτός Κύριε ανάπαυσον τας ψυχάς των κειμένων δούλων σου εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλώρο, εν τόπο αναψύξεως ένθα, πέδρο αδύνη, λύπη και στεναγμός. Παναμάρτημα του παραυτών πραχθέν εν λόγω ή έργο ή διανοίως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον. Ότι οικέστη άνθρωπος ζήσεται και η αμαρτήσει γαρμόνος εκτός αμαρτίας υπάρχει. Η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος αλήθεια. Του Κυρίου δεηθόμεν, ότι εσύ η Ανάσταση, η μακαρία ζωή και η ανάπαυση πάντων των κεκοιμημένων εν το κημητηρίο τούτο. Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξα να απέμπομη συν τον άρχο σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύμα την ίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και αείμνηστη αδελφοί ημών. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και αείμνηστη αδελφοί ημών. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και αείμνηστη αδελφοί ημών. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη.
Άρη, πάμε τώρα. Έχει μέσα κόσμο. Α. Γίνω καταρχάς, μον ενεύματι πήξα στο γύρο, απλούσος βρωτός κάτι περίγει, στο θεάτρο μάτι δε πρίξον ουρανέ. Τρινώνει είναι αλήθως. Πατάω καλύτερα, σας κουντάω και θα πέσω κιόλας. Καλά είναι. Δεν χρειάζεται, δεν χρειάζεται. Τώρα κάτι ένας είσαι.